ένα τέλειο challenge που θα είμαστε σε αυτόν τον κύκλο. Και η Σταυρούλα και η Ελένη. Γεια σας παιδιά! Θα μας λένε τι θα ζωγραφίσουμε. Μόνο σε αυτόν τον κύκλο. Άμα βγούμε από τον κύκλο θα χάσουμε. Γεια σας παιδιά! Είστε στο κανάλι Princess Butterfly. Θα το αλλάξω το όνομα σίγουρα, είναι χάγιο. Εντάξει, δεν είναι ώρα να το πούμε τώρα αυτά. Λοιπόν, Ναι, ωραία. μισό, να πω κάτι πρώτο, ξεκινήσουμε. Λοιπόν, θέλω να πω ότι είναι μαζί μας. Ότι, λοιπόν, Μάρθη, πες ποιος είναι μαζί μου, ποιο είναι μαζί σου, ποιοι θα παίξουν μαζί σου. Λοιπόν, θα παίξει μαζί μου μόνο ο Μάκης. Αλλά και ποιοι θα είναι μαζί σου. Και μαζί μου θα είναι η Ελένη και η Σταυρούλα. Ναι, λοιπόν, το βίντεο θα βγει τέλειο. Λοιπόν, μ' αρέσει. Περιμένετε. Πρέπει να εξηγήσεις, Μαριά, τι θα κάνουμε. Λοιπόν, θα είμαστε σε ένα κύκλο. Και τα κορίτσια θα μας λένε τι θα ζωγραφίσουμε. Όχι, είναι σαν challenge, θα τους λέμε να κάνουν challenge. Αυτό ακριβώς. Και άμα μπει καμιά. Δεν μας νοιάζει. Μην το βιάζεις. Ένα λεπτό. Να σας πω. Κατά τα άλλα, όντως, αυτή η Ελένη που λέμε είναι η Ελένη. Μην φωνάζεις, ρε Μάκη. Μην φωνάζεις. Είναι η Ελένη από το Ελενάκι και Ελενάκι, κάτω παύλα χέλε. Εγώ είμαι η Σταυρούλα. Πρώτον, Μαριά, θέλω να σου πω ότι από 14 subscribers τώρα έχεις 20 κάτι. Πες ευχαριστώ στα παιδιά. Παιδιά, ευχαριστώ πάρα πολύ. Δεν ξέρετε πώς Και εγώ ευχαριστώ. Και εγώ ευχαριστώ για τους 700 subscribers. είναι άδικο, βάλτε μου και εμένα. Παιδιά, έχω να πω κάτι. Γιατί σε μένα έχετε 700 subscribers? 700! Πραγματικά 700! Κοντεύουμε με τους 1000 και στη Μαρία θα έχετε μόνο 20. Πραγματικά. Ναι. Ρε, κάντε της ένα subscribe. Δωρεάν είναι. Λοιπόν, πολλά είπαμε. Ξεκινάμε το βίντεο. Ναι, πάμε. Λοιπόν, ξεκινάμε σε 3, 2, 1 και τώρα. Άμα βγει κανείς, ακούστε πως, τι είναι οι κανόνες. Άμα βγει κάποιος από το κύκλο, χάνει και κερδίζει ο άλλος. Ενώ άμα μείνουν για 1/4 και οι δύο, τότε κάνουμε μια τελική δοκιμασία και τους λέμε να ζωγραφίσουν κάτι και όποιος το κάνει καλύτερα κερδίζει. Αλλά και άμα βγούμε έξω από τον κύκλο, χάνουμε και πάλι. Ναι, λοιπόν, ακούστε. Πάμε να Και ξεκινήσουμε. θα παίξετε λίγο, θα αρχίσετε να συζητάτε. Μετά θα σας βάλουμε το πρώτο challenge με τη Σταυρούλα. Τώρα θα συζητήσουμε με τη Σταυρούλα και θα σας βάλουμε. Τι κάνεις ρε? Ματά. Λοιπόν, σκεφτήκαμε. Μια γάτα. Ναι, θα ζωγραφίσετε μια γάτα. Να βγούμε από τον κύκλο. Όχι, θα το ζωγραφίσετε έτσι από μέσα. Λοιπόν, δεν ξέρω πώς ζωγραφίσει. Παίρνεις αυτό και κάνεις έτσι. Και όποιος χάσει. Αυτός που χάσει πρέπει να θα σκεφτούμε μια τιμωρία. Όχι τιμωρία. Ξέρω εγώ που κάνει 50 push-ups. Τιμωρία στο Roblox. Δηλαδή θα πρέπει να γράψεις σε κανένα τοίχο I am noob και τέτοια. Όχι. Όχι τέτοιο παράδειγμα είπα. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Ναι, ζωγραφίστε. Επιλέγετε από την παλέτα τα χρώματα. Παιδιά, περιμένετε. Να κάνουμε stop το βίντεο και μετά να σας δείξουμε τα αποτελέσματα. Όχι, ρε, να δείξουμε στο καθένα που σας ζωγραφίζουμε. Αλλά δεν μπορεί ο ένας να δει του άλλου στο τέλος. Θα πάρει μια ώρα. Μακάρι να ήταν και ο Μάκης YouTuber και να είχαμε μια δεύτερη κάμερα και να βλέπατε και τι κάνει ο Μάκης. Όντως, αλλά αυτό θα χρειαζόταν edit για να το ανεβάσεις στο YouTube. Και εσύ. Ναι, Λοιπόν, τέλος πάντων, ξεκινάτε να ζωγραφίσετε. Μπορείς και μέσα στο κύκλο, αλλά και απ' έξω από το κύκλο. Έτσι. Ωραία, απ' έξω. Μιλάτε όμως κιόλας. Οκ. Με τα πόδια. Για να δω το Μάκη. Σταυρούλα, δεν να δούμε. Ναι, ξέχασα. Ωραία, παιδιά, άμα ακούσατε μια φωνή, συγγνώμη. Ωραία το κάνει. Ήταν η μητέρα μου. Όχι, ήταν παιδιών της Μαριάννης. Παιδιά, περιμένετε, μην μιλάτε όλοι μαζί. Ήταν η μητέρα μου, εμένα της Σταυρούλας, του Σταυρούλη, του Συναμονριούλη. Της αρέσει το cinnamon roll, άμα δεν το ξέρετε. Και εμένα μου αρέσει, αλλά εμένα μου αρέσουν όλοι. Το ξέρω, μα είναι λίγο χαλιά. Μπορούμε να κάνουμε μόνο το πρόσωπο. Ναι, μπορείτε να κάνετε ό,τι θέλετε, απλά είναι γάτα. Έτσι, Σταυρούλα. Ναι. Η Μαριά μου κοιτάς το δικό. Απλά, παιδιά, κάντε γρήγορα, επειδή θέλουμε και εμείς να βγάλουμε βίντεο στο κανάλι μου. Εντάξει. Τελείωσε. Ωραία, η Μαρία τελείωσε. Ναι, μη σχολιάζετε. Θα δούμε στο τέλος. Να σας
σχολιάσετε αυτό. Φυσικά θα το σβήσω. Ναι, μάλλον. Λοιπόν, όταν τελειώσεις Μάκη, πες επειδή η Μαρία τελείωσε. Ναι. Οκ. Θα καθαρίσω λίγο το χώρο, ρε παιδιά. Πες και εσύ κάτι, δεν ακούγεσαι στο βίντεο. Όντως, αλλά δεν ξέρω και τι να πω. Αυτό είναι το πρόβλημα. Πες, ξέρω εγώ, ελπίζω να καλή τύχη και στους δύο και τέτοια. Καλή τύχη και στους δύο. Για να πω τώρα κάτι, δεν τα έχουν κάνει και τέλεια. Πώς είχαμε σβήσει το κύκλο, κατά λάθος. Τώρα έχω σβήσει λίγο, αλλά δεν πειράζει. Υγεία. Μάκη και τελειώνει. Υγεία, πάρα πολλά! Τελειώσες. Περιμένω λίγο να κάνω και λίγο την κυλίτσα της εδώ πέρα. Παιδιά, Τελείωσα. τελειώνει. Ναι, μην το σχολιάσετε λίγο. Και 3, 2, 1. Για να το δω. Λοιπόν, στα βρέλα τα βλέπουμε. Λοιπόν, νομίζω ότι περάσαμε το τεστ. Ξέχασα να και δύο. προσθέσω κάτι. Δεν πειράζει, δεν περάσατε το τεστ. Ποιος έχασε? Δεν χάσετε ακόμα, αφού τώρα ξεκινήσουμε. Απλά θα σας βάζω. Περάσατε το τεστ. Τι λες, Σταυρούλα? Καλά. Νομίζω ότι ναι. Νομίζω ότι Σταυρούλα, περίμενε να συζητήσουμε να το περάσετε. Αλλιώς, άμα δεν το περάσετε, θα έχετε μια τιμωρία. Λοιπόν, το περάσετε και οι δύο το τεστ. Ναι. Παιδιά, όντως τώρα ντροπή μου, αλλά θέλω να πάω τουαλέτα. Αντίο. Αποχωρώ για λίγα λεπτά. Ωραία. Συγγνώμη, τεχνικό πρόβλημα. Πατάμε πάθο. Λοιπόν, Παιδιά, γύρισε στα βρούλια. ναι. Ήταν ένα μικρό διάλειμμα Λοιπόν, για όλοι ξέρουμε. παιδιά, ακούστε λίγο. Όσο εμείς σκεφτόμαστε το άλλο challenge, εσείς συζητήστε. Ναι. Μην, σε Μα δεν παρακαλώ. μπορεί να σας το κάνει, ρε. Αυτή είναι. Α, Γιώργο, νομίζω ότι κρατούσε ένα κινητό ή μία κάρτα. Καλά. Σταυρούλα, έλα να συζητήσουμε. Ας την αγνοήσουμε αυτή εδώ τη τύπουσα. Εντάξει, έκανε λίγο. Παιδιά. Σταμάτα, μωρέ. Ρε, σταμάτα. Σκεφτήκαμε το επόμενο challenge. Ένα σπίτι. Γιατί? Δεν ξέρω, μάλλον το έκλεισα. Παίζω. Παίζει. Παίζει, ρε. Α, παίζει, sorry, παιδιά. Νομίζω ότι η Μαρία θέλει το. Sorry για αυτό το μπέρδεμα. Κάτσε, παίζει ή δεν παίζει? Παίζει, δεν παίζει. Παίζει. Σον παίζει ή δεν παίζει? Παίζει. Κάτσε λίγο. Α, παίζει. Δεν παίζει. Ωραία, εντάξει, δεν πειράζει. Οκ, παιδιά, υγεία. Πώς έγινε Δεν αυτό? γίνεται να το διαγράψουμε. Τι λέω, να το τελειώσουμε. Θα το βρούμε στο τέλος αυτό. Λοιπόν, τέλος πάντων, σπίτι είναι το επόμενο challenge. Οκ, πάνε. Εντάξει. Ξεκινάει ο χρόνος από τώρα. Ο καθένας θα βλέπει του αδελφιού του. Εγώ του Μάκη. δηλαδή. Όχι, παιδιά, δεν θα δούμε τίποτα. Θα είναι έκπληξη για το τέλος. Οκ. Και εμείς θα κάνουμε βόλτα στο δωμάτιο, παιδιά. Υγεία. Και κατά τα άλλα, τώρα αυτό έπρεπε να το πω σε βίντεο της Ελένης, θα το πω και εκεί. Αλλά για κάποιο λόγο, επειδή δεν είμαι κοντά στο μικρόφωνο και μιλάω και σιγά, ακούγουμε έτσι. Κάπως έτσι ακούγουμε. Λοιπόν, παιδιά, είναι το πρώτο βίντεο της Μαριάνθης που είναι με τόσο πολύ κόσμο. Συνήθως είναι μόνο με είτε δύο είτε ένα άτομο, max 3. Νομίζω δεν έχει κάνει ποτέ 3. Αλλά τέλος πάντων. Δεν έχω Και η κάνει πρώτη ποτέ. φορά είμαστε 4 άτομα και κάνουμε βίντεο. Κατά τα άλλα, τώρα προσπαθώ να φωνάζω. Και τώρα στο δωμάτιο φωνάζω. Επειδή προσπαθώ να με ακούσει. Λοιπόν, το καλό είναι ότι το δωμάτιο εδώ έχει και ηχό. Όντως. Οπότε θα ακούγεται και καλά. Οκ. Πρέπει αυτό να κάνουμε. Να κλείνουμε τις πόρτες και τα γενικά τα ποστζούτα. Ωραία, επίσης τα ζαλίσαμε λίγο τα παιδιά. Οπότε. Όντως. Θα ζαλίσουμε. Άρα, Λοιπόν, παιδιά, τελειώνετε με τα. Ναι, έχω τελειώσει. Δεν τα κοιτάμε στα βρέλια. Μπορώ να κάνω και ίο. Φυσικά. Ό,τι θέλεις κάνεις. Δεν κοιτάτε. Με το θυμίζω, δεν κουκκίνι μου κοιτάτε. μαγεία. Ωραία, φίλε μου, χάλασε αυτό. Μάκη, τελείωσα. Μη με το. Παιδιά, θέλουμε να γράψετε στα σχόλια πόσο καλό σας φαίνεται αυτό το σπίτι. Το σπίτι λέω. Πόσο καλό σας φαίνεται. Το βρήκα, λέμε. Το βίντεο, ναι, το βίντεο. Τώρα μπορώ να πατήσω πάλι. Το βρήκα. Γιατί να πατήσεις πάση. Όχι να πατήσω, εννοώ όταν το τελειώσω να ξέρεις. Ενώ πριν ήταν έτσι μαζεμένο και τότε βρήκα, τέλος πάντων. Τελείωσες, Μάκη. Όχι. Εγώ το είδα του Μάκη επειδή είδες και εσύ της Μαριάνθης. Η αλήθεια είναι ότι ο Μάκης
δεν το έχει κάνει και τόσο καλά. Θα δείτε τι εννοώ. Ναι, και εγώ το Ναι, γιατί είναι λίγο Ρε φίλε, δεν μπορώ να κουνήσω το χρώμα. Ελένη, μην τη χαλάσει τη σκεπή. Προσπάθησα να την κάνω 3D, απλά δεν φαίνεται επειδή είναι, ξέρεις, πάτωμα. Εντάξει, φαίνεται. Εντάξει. Α, και επίσης, παιδιά, όταν τελειώσουν, γράψτε κάτω στα σχόλια πόσο στα 10 βάζετε και στα δύο σπίτια. Όχι, στις γάτες. Πόσο στα 10 βάζετε και στις γάτες και στα σπίτια. Αυτά τα δύο. Μόνο σε αυτά τα δύο, όχι σε άλλα. Ναι, μόνο σε αυτά τα δύο. Γιατί σε λίγο τελειώνει και το χρώμα. Άμα θέλετε, Θα το πω όντως γιατί δεν θα περιμένουν πολύ μεγάλοι. Γιατί μας έχουν πει ότι θα κάνουμε λίγο, γιατί θα φύγουμε. Ναι, πρέπει, έχουμε άλλα 5 λεπτά, παιδιά. Όντως. Παιδιά, Πρέπει να το κάνουμε γρήγορο. Λοιπόν, τελειώσατε. γιατί θα κάνουμε. Πόσες γύρους θα κάνουμε? Βλέπουμε. Τέλεια. Να συζητήσουμε με τη Σταυρούλα. Ποιανού είναι, δεν το κατάλαβα. Αυτό είναι το κόκκινο είναι της Μαριάνθης και το Προσπάθησα μπλε να την κάνω 3D, απλά δεν φαίνεται και τόσο πολύ, παιδί είναι πάτωμα. Περάσατε και οι δύο. Περάσατε. Ναι. Και να το πω τώρα, ήταν χειρότερο από το προηγούμενο. Ίσα ίσα περάσατε, αλλά το περάσατε ωραία ήταν. Απλά είναι λίγο χειρότερο. Να πω κάτι, μπορώ να τα σβήσω. Ναι. Όχι, μην το σβήνεις, δεν το χρήζω. Τέλος πάντων, τώρα που το σβήσεις δεν πειράζει. Απλά μην τα σβήσετε τα υπόλοιπα σας. Μην συνεχίσεις να σβήνεις. Εγώ θα σβήσω μια φατσούλα που είχα. Λοιπόν, το επόμενο challenge, λοιπόν, τώρα είναι το τελευταίο challenge. σβήνω μια φατσούλα. Λοιπόν, ακούστε, τώρα θα το πω λίγο στη Σταυρούλα και μετά θα σας το πω. Η γάτα μου κάνει και μιαου. Μιαου. Η δικιά μου όχι, αλλά είναι καλύτερη από σένα. Σιγάρε μόνο. Να, βλέπεις. Λοιπόν, παιδιά, ακούστε, σκέφτηκα ένα τέλειο challenge, όχι να ζωγραφίσετε κάτι. Λοιπόν, ακούστε τι. Μαρία, μπορώ να πάρω να ζωγραφίσω λίγο? Ναι. Ωραία, λοιπόν, κοιτάξτε. Βλέπετε αυτόν τον κύβο εδώ πέρα? Ναι. Λοιπόν, ακούστε. Διαλέξτε ένα χρώμα. Ό,τι χρώμα θέλετε. Βιολετή. Ωραία. Βάλτε το. Μπορείς να μου το βάλεις στο βιολετή? Για όσους δεν ξέρουν, το βιολετή είναι το αγαπημένο. Μέσα Εδώ, μια τελίτσα. ωραία. Μια τελίτσα, τι. Θα δείτε. Πρέπει να ζωγραφίζετε μέσα εδώ, μέσα στο κύβο. Και μετά όμως ο Μάκης πρέπει να ζωγραφίζει από πάνω. Δηλαδή αυτός που θα έχει γεμίσει περισσότερο το τετράγωνο με το χρώμα του κερδίζει. Καταλάβατε? Φοβερό ρε Ελένη. Δηλαδή θα προσπαθούμε να το... Ναι, δηλαδή ξέρω εγώ εσύ τώρα Μάκη πρέπει να χρωματίσεις το τετράγωνο εδώ με το δικό σου χρώμα. Κατάλαβες? Κατά τα άλλα, hashtags, στα σχόλια γράψτε το εγώ είμαι η αδερφή του Μάκη. Ναι, κατάλαβες, κάπως έτσι. Πρέπει να ζωγραφίσεις και αυτός που θα έχει χρωματίσει το περισσότερο κερδίζει. Καταλάβετε? Ωραία, σβήστε τώρα αυτό που έχουμε κάνει ήδη εδώ μέσα. Είμαι η αδερφή του Μάκη. Ο Μάκης Περίμενε, είναι δεν έχω 7 βρει και εγώ χρώμα. είμαι 9. Το βιολετή δεν είπες. Το γαλάζιο πράσινο τελευταίο θέλω. Περιμένω. Σταυρόλα. Ωραία. Μάκη. Περιμένω. Ωραία. Τώρα μπορείς να πεις. Δεν πειράζει που χαλάσαμε. Γαλάζιο πράσινο μπορείς να μου βάλεις. Ναι, θα σου βάλω. Έλα, δεν θα χρωματίσεις, υποτίθεται. Περιμένετε. Αυτό είναι γαλάζιο πράσινο. Έχουμε αρχίσει. Λοιπόν, περιμένετε. Αρχίζετε σε 3, 2, 1. Αυτός που θα χρηματίσει περισσότερο κερδίζει. Έχετε 10 δευτερόλεπτα. Σταυρούλα μετράμε. 10, 9, 8. Το Μάκη δεν χρωματίζει για κάποιο λόγο. Χρωματίζει, απλά είναι από πάνω. Περιμένετε. Χρωμάτισα από δίπλα, δεν πειράζει. 10. Όποιος χρωματίζει είναι πολύ το μέρος. 8, 7. Σταυρούλα μέτρα. 4. Καλά, πάμε την αρχή τώρα. Μαζί. 3, 2, 1. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Συγγνώμη, αλλά δυστυχώς Μάκη δεν πέρασες. Δεν έχασε ο Μάκης από όλο το challenge. Απλά έχασε εδώ. Και τώρα για τιμωρία θα πρέπει. Τι θα πρέπει να κάνει, Σταυρούλα? Όχι να βγάλω από τον κύκλο, Όχι να βγει από το κύκλο. Όχι. Να γράψει με μεγάλα γράμματα στο πάτωμα. Όχι, θα γράψει. Όχι, ακούστε τι θα κάνει. Θα ζωγραφίσει
Μάκη, Εντάξει, ξεκίνα. θα πει Δεν χρειάζεται καφέ. κουράδι. Απλά Με καφέ, ό,τι να είναι όχι θα με καφέ. Όχι ρε, ό,τι να Θα πει είναι. είμαι κουράδι. Όχι, όχι. Και έκανε μια τελεία, εκεί είπε ότι έκανε κουράδι.